Όμορφη καλημέρα από το κάτι φερμένα από Σμύρνη. Επιστρέψαμε δυναμικά, Σεπτέμβριος μήνας. Επιστρέψαμε στα καταστήματά μας, Μαβίλη 12, Θεμιστοκλέος 21, στο μετρό της Ανθούπολης. Μαβίλη 12 στα Άνω Πατήσια. Λοιπόν, μπήκαμε δυναμικά στο πρόγραμμά μας, το κανονικό, τα καταστήματά μας έχουν ανοίξει και τα δύο, καλό μήνα. Από εδώ και στο εξής θα με βρείτε και στα δύο καταστήματα. Τρίτη, επειδή έχουμε τα γυρίσματα, δεν νομίζω, στο κανάλι μας, το Hi TV όπως ξέρετε. Από Τετάρτη, Πέμπτη και Παρασκευή τα απογεύματα θα με βρίσκετε και Μαβίλη 12 στα Άνω Πατήσια. 693 88 57 57 6 το νούμερο του Γιώργου, το οποίο μπορείτε κάνοντας τη συνεδρία σας μαζί του να σας κάνει και δώρο την αριθμολογία. Εσείς απλά λέτε μόνο τα στοιχεία σας καθώς κλείνετε το ραντεβού σας και εκείνος σας δέχει δώρο και την αριθμολογία. Πάμε λοιπόν σήμερα να δούμε, μια που είναι και πρώτη του μήνα, τι μας φέρνει ο μήνας για όλα τα ζωδιάκια. Πάμε λοιπόν στους φίλους μας τους Λέοντες. Οι Λέοντες πραγματικά είναι μια περίοδος πολλών ξεκαθαρισμάτων. Με επιτυχία διώχνετε πράγματα, οι δυσκολίες μένουν στο παρελθόν και η οικονομική ισορροπία ανασυντάσσεται με δυνάμεις. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό? Κάποιοι που περιμένετε κάποιο δάνειο, κάποιος στο επαγγελματικό σας, κάτι περιμένετε και αυτό έρχεται και είναι εδώ για να σας φέρει τη σταθερότητα. Πάμε λοιπόν να πούμε ότι τα λιονταράκια, πέραν από τις μετακινήσεις, μετακομίσεις που έχετε επισημοποίηση σε σχέσεις και μεγάλες αλλαγές. Εσείς λοιπόν που είσαστε χωρισμένοι μέσα στο καλοκαίρι με αναμπομπούλες, υπάρχει μία επανασύνδεση. Εξάλλου έχοντας και μία έκλειψη μπροστά μας, φανερώνει πολλά πράγματα, φέρνει και το παρελθόν στο προσκήνιο. Είχαμε βέβαια, όπως είχαμε μέχρι και τέλη Ιουλίου, τον ανάδρομο, το οποίο μας έφερε στο παρασκήνιο πολλά πράγματα, αλλά εδώ έρχονται οι αλλαγές. Πάμε λοιπόν στα Παρθενάκια. Οι Παρθένοι πάνω σε μία υπερβολή, σε μία δύναμη, παλεύετε και αγωνίζεστε για οικονομικά ζητήματα, όπως επίσης θέλετε να στρώσετε το επαγγελματικό σας, όμορφες επαγγελματικές συμφωνίες, οι οποίες θα σας φέρουν επιτυχία. Το συναισθηματικό σας αυτό το μήνα θα είναι ένας μήνας ο οποίος θα έχει πάρα πολλά σκαμπανεβάσματα και θα πρέπει να είσαστε εκεί να δώσετε τον καλύτερό σας σε αυτό. Εκεί που πολλές φορές οι ανθρώποι νοσούμε, εκεί τα φτιάχνουμε και τα διορθώνουμε. Η όαση όμως είναι μπροστά σας. Προσοχή εσείς που έχετε και δεύτερες σχέσεις στη ζωή σας, εκτός από το σταθερό σας σύντροφο, γιατί ο κίνδυνος στο να φανερωθούν πράγματα είναι πολύ μεγάλος. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι λένε οι φίλοι μας οι Ιχθύς. Οι Ιχθύς, ούτως ή άλλως, ήσασταν το ευνοϊκό ζώδιο του καλοκαιριού μαζί με κάποια άλλα, όπως και με οι Καρκίνοι που ήταν τα ευνοϊκά ζώδια, ήσασταν το ευνοϊκό ζώδιο του καλοκαιριού. Τώρα, το πώς έχετε διαχειριστεί τα πράγματα, από εσάς εξαρτάται το τι επιτυχίες θα φέρετε. Για να δούμε. Λοιπόν, οικονομικά. Πολλή δυσκολία στα οικονομικά σας, από λάθος διαχειρήσεις δικές σας. Προσπαθείτε να κρατήσετε κάτι κρυφό, δεν θέλετε η προσωπική σας ζωή να φανερωθεί, θέλετε να αλλάξετε πράγματα και ακόμα και για χωρισμούς που έχουν σε κάποιους μπει στη ζωή τους, δεν θέλουν να μαθευτούν παρά έξω, οπότε προσπαθούν να κρύβουν πράγματα. Δεν έχετε λόγο. Γιατί να κρύψουμε πράγματα? Δεν έχουμε λόγους τέτοιους. Λοιπόν, όμως με τα οικονομικά σας, μέσα στον Οκτώβριο παίρνετε ισορροπίες. Πάμε στα υδροχοάκια. Πολλές εγκυμοσύνες θα έχουν τα υδροχοάκια, όπως επίσης και πολλές νέες σχέσεις θα εξελιχθούν. Σχέσεις που γεννήθηκαν μέσα στο καλοκαίρι θα μας απασχολήσουν μέσα στο χειμώνα και χωρισμοί που ήρθαν μέσα στο καλοκαίρι θα υπάρξουν επανασυνδέσεις. Για πάμε λοιπόν να δούμε τα αιγοκεράκια. Όπως είπαμε, πολλά τα όμορφα πράγματα που έχουμε να πούμε για φέτος, γιατί εγώ λέω φέτος τη χρονιά που ανοίγει τον Σεπτέμβριο, δηλαδή τη σεζόν μας. Όλα τα ζώδια έχουμε να δώσουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα και κάθε μέρα να λέμε τι είναι αυτό που θα μας έρθει. Λοιπόν, αιγοκεράκια. Οι αιγόκεροι είσαστε πάνω σε συμφωνίες και σε συμβόλαια.
σε τραπεζικές ρυθμίσεις και ισορροπίες, κληρονομικές καταστάσεις και ξεκαθαρίσματα. Αυτά λοιπόν θα σας απασχολήσουν όλο το Σεπτέμβριο και θα σας κρατήσουν πολύ έντονη τη διάθεσή σας, ακόμα και όταν αυτή πολλές φορές πέφτει. Ο σύντροφος ή η σύντροφός σας είναι ένας άνθρωπος που στέκεται δίπλα σας και σας δίνει την ισορροπία που θέλετε στις δυσκολίες που περνάτε. Τοξοτάκια. Οι τοξότες ετοιμάζεστε για να κάνετε ένα μεγάλο ταξίδι κάποιοι από εσάς, το οποίο θα έχει ξεκαθαρίσματα σε οικονομικά ζητήματα. Όσο αφορά τα συναισθηματικά σας, πάντα ενθερμό λειτουργείτε και αυτό το ενθερμό κάποιες φορές σας δίνει μία νότα και μία ανάσα διάθεσης και σιγουριάς. Πολλοί από εσάς μέσα στο καλοκαίρι είχατε γνωριμίες καινούργιες. Πολλοί από εσάς μέσα στο καλοκαίρι είχατε χωρίσματα, επανασυνδέσεις και ξανά μανά και πάλι. Μέσα στην έκλειψη θα υπάρξει μια τέτοια πάλι διάθεση, αλλά θα το φτιάξουμε εμείς αυτό το πράγμα, έτσι. Εξάλλου η πρόβλεψη τι είναι? Πρόβλεπτο. Προλαμβάνω. Πάμε να δούμε τι λένε τα ταυράκια μας. Τι φέρνουν για σήμερα οι Ταύροι, γιατί ο μήνας ξεκινάει πολύ δυναμικά για τους Ταύρους. Λοιπόν, οι Ταύροι είσαστε έτοιμοι να ζήσετε έναν παθιασμένο και μοιραίο έρωτα. Οι Ταύροι κάνατε νέες γνωριμίες. Το καλοκαίρι μπορώ να πω ότι ξεσαλώσατε και τώρα ο Σεπτέμβριος σας βρίσκει να απολαμβάνετε τους καρπούς των γνωριμιών σας. Τα οικονομικά σας είναι σε ένα καλό επίπεδο, αφού ούτως ή άλλως έχετε εργαστεί για αυτά. Λοιπόν, εσείς που είσαστε σε πωλήσεις αυτοκινήτων, μηχανές, τέλος πάντων μεταφορικών μέσων, πιστέψτε με, και θα αγοράσετε και θα πουλήσετε και θα πάει εξαιρετικά καλά. Οι κρυοί ζείτε μέσα σε παράνομους έρωτες, οι οποίοι σας ανανεώνουν και σας αναζωογονούν. Ένα Σεπτέμβριος ο οποίος θα σας φέρει και δεύτερες και τρίτες σκέψεις στα συναισθηματικά μας, αλλά τα επαγγελματικά σας εξελίσσονται και ελίσσονται. Στα επαγγελματικά σας έχετε μία ανάδειξη, μία ανανέωση. Και στα συναισθηματικά σας ξέρετε εσείς τι κάνετε. Πάμε να δούμε λοιπόν τι λένε τα γλυκά σκορπιουδάκια μου. Οι σκορπιοί μου τι λέτε? Σκορπιοί, οι σκορπιοί κοιτάτε το κρεβάτι σας, το ερωτικό σας στοιχείο. Άρα λοιπόν έχετε ξυπνήσει δυναμικά στο συναισθηματικό σας κομμάτι, έχετε δώσει πολύ έμφαση. Κάποιοι από εσάς έχετε μετακομίσεις και μετακινήσεις, ευνοείστε στο έπακρο, όπως επίσης κάποιοι άλλοι από εσάς προσπαθείτε να φτιάξετε τις σχέσεις σας, να τις κάνετε σταθερές. Οικονομικά ζητήματα που σας απασχολούν, θα δοθεί ένα τέλος και θα είναι ευχάριστο με ισορροπία. Πάμε λοιπόν να δούμε τι λένε τα διδυμάκια. Τα διδυμάκια κρατάτε μαύρες καρδούλες και κάποιες δυσκολίες. Είναι ένα διάστημα που μέχρι την έκλειψη περιμένετε να πάρετε κάποια μηνύματα και δεν είναι αυτά που επιθυμείτε. Εγώ θα πω ότι ο ήλιος είναι μπροστά σας, να κλείσετε τα πράγματα και να μην τα βλέπετε όλα στην υπερβολή τους με ένα ποτήρι μισοάδιο, αλλά με ένα ποτήρι μισογεμάτο. Η διάθεσή σας ούτως ή άλλως θα είναι καλή και θα αναθεωρήσετε πολλά πράγματα που εξελίχθηκαν μέσα στο καλοκαίρι. Ακόμα και αν κάποιοι άνθρωποι σας αδικήσαν, ακόμα και αν εσείς αδικήσατε κάποιους ανθρώπους. Πάμε να δούμε λοιπόν τι λένε τα καρκινάκια μου. Καρκίνοι, τι έχετε να πείτε? Έχουμε να πούμε πολλά. Οι καρκινοί, στο καλύτερό τους. Λοιπόν, ούτως ή άλλως, οι καρκίνοι πέραν από το τους αρέσει η οικογένεια, τους αρέσει η ισορροπία, είναι πολύ συναισθηματικοί, όλα αυτά τα καλά τα έχουμε. Έχουμε επίσης και την καλοπέραση. Μας αρέσει να καλοπερνάμε και να κάνουμε αλλαγές ακόμα και όταν τα πράγματα είναι δύσκολα. Παρόλο που είμαστε ζωδιάκια του νερού και η ματοδοξία είναι ένα κομμάτι που μας κυριαρχεί, ήρθε λοιπόν ο Δίας να μας βοηθήσει, να μας φέρει αλλαγές, να μας φέρει ισορροπίες, να μας φέρει συναισθήματα, να κλείσουμε παρελθοντικές υποθέσεις, γιατί οι καρκίνοι ζούμε από το παρελθόν, τροφόμαστε, τροφοδοτούμαστε από αυτό το κομμάτι. Και όμως σας πληροφορώ ότι εδώ ξεκινάτε με πολύ ωραία πράγματα. Οι καρκίνοι μέσα στην έκλειψη, επικοινωνίες, παρελθοντικοί έρωτες ξυπνάνε, ισορροπίες που έρχονται, νέα πράγματα, αναγέννηση. Πάντως έχετε πολύ ωραία στοιχεία. Εγώ πάνω σε αυτά τα πολύ ωραία στοιχεία μπορώ να σας πω ότι η ισορροπία είναι μπροστά μας. Πάμε λοιπόν να δούμε
Τι λένε και οι φίλοι μας οι ζυγοί. Ζυγουδάκια μου όμορφα, ζυγίζετε τα πράγματα, ζυγίζετε τις καταστάσεις, μην παίρνετε με υπερβολικό τρόπο, γιατί αυτός ο μήνας θα θέλει να σας δώσει πραγματικά, έχετε μάλλον, να οπλιστείτε με πολύ υπομονή. Φροντίστε να οπλιστείτε με υπομονή, γιατί και στο συναισθηματικό σας κομμάτι θα βρείτε δυσκολίες και θα πρέπει πάρα πολύ να στηρίξετε τον σύντροφό σας. Κάποιες που ψάχνετε ή κάποιοι που ψάχνουν για δουλειά, βρίσκετε κάτι καλύτερο από αυτό που είχατε, ή αν ήσασταν άνεργοι και περιμένατε συζητήσεις, έρχονται αυτά, είναι πολύ ωραία μπροστά σας. Αφήστε τα να έρθουν, η εξέλιξη είναι μπροστά. Λοιπόν, εγώ έχω να πω ότι τόσο όμορφα πράγματα που έρχονται για όλα τα ζώδια, αφήστε τα να κινηθούν. Και θα πω για τα λιοντάρια και τους παρθένους ότι είναι μια περίοδο αναγέννησης. Καταφέρατε να βγάλετε πράγματα από τη ζωή σας, να ξεκαθαρίσετε πράγματα και σας πληροφορώ ότι ακόμα και αν περνάτε αυτή τη στιγμή κάποιες μικροδυσκολίες, αυτά που ήταν σοβαρά τα αποβάλατε, βγήκαν από τη ζωή σας, ήρθαν άλλα πράγματα και έρχονται καινούρια πράγματα. Και ξέρετε κάτι, το παρελθόν δεν σας χτυπάει την πόρτα. Αν δεν το χτυπήσετε εσείς, ούτως ή άλλως και οι Παρθένοι και οι Λέοντες μέσα στο μήνα του Σεπτεμβρίου έχετε να δώσετε και να πάρετε. Απλά έχετε υπομονή να ανταμυφθείτε σε αυτά που έρχονται. Κάπου εδώ λοιπόν κλείνει η πρόβλεψή μας. Εγώ έχω να σας πω ότι εκμεταλλευτείτε τις προσφορές μας στη Μαβίλη 12 στα Άνω Πατήσια. Σήμερα η μέρα είναι Δευτέρα και ο Γιώργος έχει τη χαρτομαντία με την τράπουλα της Χαλ στα 20 ευρώ. Εκμεταλλευτείτε το δίνοντας και τα στοιχεία που θέλετε, αν ταιριάζετε με τον σύντροφό σας, αν είναι ο άντρας της ζωής σας, αν θα έχετε εξέλιξη, αν θα έχετε χωρισμό, αν θα έχετε πορεία, τι είναι αυτό, δίνοντας τα στοιχεία σας μαζί με το ραντεβού σας πριν πάτε, για να έχει βγάλει ο Γιώργος την αριθμολογία σας. Φιλιά πολλά, μια όμορφη καλημέρα από τη Βούλα. Καλό μας μήνα.